ήταν ο Δημήτρης Λιάτσος. Και τα βάσανα και οι θυσίες του κοκκινιώτικου λαού συνεχίζονται. Στις 24 του Σεπτέμβρη του 1944 γίνεται το μνημόσυνο των εκτελεσμένων στην ιστορική πια πλατεία της Οσσίας Ξένης. Χιλιάδες λαού γεμίζουν ασφιχτικά το χώρο, που ήρθε με σημαίες και λάβαρα της Λευτεριάς να τιμήσει τη μνήμη των παλικαριών που έπεσαν στον μπλόκο. Οι Γερμανοί όμως καραδοκούν. Πέφτει συνθηματικά πρώτα ένας πυροβολισμός. Ύστερα βαρύ πολυβόλο που είχαν στημένο οι Γερμανοί στο ύψωμα του Πάνω Καραβά. Άρχισε να ξερνάει φωτιά και σίδερο πάνω στον άμαχο πληθυσμό. Νέα θύματα πάλι. Η κοκκινιά ολόρθα δέχεται τα χτυπήματα του φασισμού, μα δεν λυγάει. Παλεύει για τη λευτεριά κι ας είναι το τίμημα ακριβό. Πρέπει να δώσουμε το χρονικό της ματωμένης τούτης μέρας, όπως γράφτηκε και δημοσιεύτηκε στο ειδικό τεύχος που τύπωσε η ΕΠΟΝ του Πειραιά το 1945 με τίτλο «Σπάμε την άτιμη την αλυσίδα». 24 Σεπτέμβρη 1944. Η κοκκινιά σου φαίνεται σήμερα πιο όμορφη, πιο λαμπρή. Το μνημόσυνο αθέλητα σου φέρνει στο νου τη ματωμένη πορεία αυτής της μεγάλης γειτονιάς που 3,5 χρόνια πότισε τα χώματά της με το καλύτερο αίμα της, που θυσίασε χιλιάδες παιδιά της στα φασιστικά κάτεργα, στα Χαϊδάρια, στα Ταχάου και στα Μαϊντανέκ, πολεμώντας για τη λευτεριά και τη δημοκρατία. Οι δρόμοι μαυρίζουν ατελείωτες σειρές από μαυροφορεμένες μανάδες. Τραβάν ολόησια στην Οσσία Ξένη και όσο προχωράει η ώρα γεμίζει η πλατεία, γεμίζουν οι δρόμοι. Σε λίγο αρχίζει η παρέλαση του Ελλάς και των επονίτικων τμήματων. Επονίτες, επονίτισσες και αετόπουλα παρελάβουν στην οδό Κοτσιά. Είναι τα αιρωικά βλαστάρια της λαβεντογένειας κοκκινιάς. Η πλατεία είναι κοσμημένη με καλλιτεχνικά πλακάτ από το δράμα της 17ης Αυγούστου του 1944. Και τότε αρχίζουν να σπέρνουν το θάνατο. Τα γερμανικά κανόνια, δεκάδες νεκροί, 40 μέρες μετά πάλι.